Όλα τα ξεχνάς, όλα τα σκορπάς, όλα σε ζητούν κι όμως δεν γυρνάς. Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Θοδωρής Οράλης και αυτή τη φορά θα είμαστε πάλι παρέα στο Envy Club, στο πάρτι που θα κάνει το Illusionist Greek Nights 1 Μαρτίου, ξαναλέω 1 Μαρτίου, αυτή τη φορά παρέα με τη Φωτεινή Τοπάλογλου για να περάσουμε μια τέλεια, αξέχαστη και ονειρεμένη βραδιά. Φιλάκια, see you! Φίλοι μου, γεια σας, είμαι η Φωτεινή Τοπάλογλου. Στις 1η Μαρτίου θα βρίσκομαι στο Envy Club στο Reutlingen, στο πάρτι του Illusionist Greek Night με το Θοδωρή Ράλη. Σας περιμένουμε για μια αξέχαστη βραδιά. Όλα τα ξεχνάς,